Για δεύτερη συνεχόμενη μέρα, οπαδοί της αντιπολίτευσης κατέβηκαν μαζικά στους δρόμους του Καράκα, ζητώντας την παραίτηση του Προέδρου της Βενεζουέλας. Ο Νικολάς Μαδούρο εξαπέλυσε ισχυρές δυνάμεις της αστυνομίας για να τους εμποδίσει να φτάσουν στο κέντρο της πρωτεύουσας. Είμαστε όρθιοι. Βγαίνουμε από το σπίτι μας με πολλή δύναμη και πίστη, γιατί η διαμαρτυρία είναι συνταγματικό και παγκόσμιο δικαίωμα. Το καθεστώς του Νικολάς Μαδούρο δεν μας επιτρέπει καν να συγκεντρωνόμαστε. Το δυτικό Καράκας έχει καταληφθεί από το στρατό. Οι διαδηλωτές συγκρούστηκαν με τις δυνάμεις της αστυνομίας, αλλά τα επεισόδια ήταν μικρότερης έκτασης σε σχέση με την προηγούμενη μέρα. Κατά την μητέρα όλων των διαδηλώσεων, όπως χαρακτηρίστηκε η κινητοποίηση της Τετάρτης, τρεις άνθρωποι, δύο φοιτητές και ένα μέλος της Εθνικής Φρουράς, σκοτώθηκαν από πυροβολισμούς.